κάτω από το βάρος της κλαδιάς. Για να έρθει με βάσταχτη ορμή η ευλογημένη ώρα του ξεσηκωμού του γένους, χρειάστηκε το όραμα και το θάρρος τριών ανδρών. Αυτοί οι τρεις άναψαν τη σπίθα. Η σπίθα έγινε πυρκαγιά και η πυρκαγιά έκανε στάχτη την αλαζονία του κυριαρχικού Σουλτάνου. Τρεις άντρες λοιπόν, Νικόλαος Κουφάς, Εμμανουήλ Ξάνθος και Αθανάσιος Τσακάλος. Τρεις άντρες απλοί που το όνομά τους φωτίζει ως σήμερα τις καρδιές μας. Λόγια, λόγια! Γράμματα δεν ξέρω πολλά, αλλά τα λόγια μένουν λόγια, άμα δεν έχεις τη δύναμη να τα κάνεις πράξη. Η μέσα σου κρύβει το ταπεινό ή άνθρωπο ελεύθερο. Το ελεύθερο λιοντάρι δεν αντέχει την αλυσίδα. Απελοφιλοσοφίες, πώς θα γίνει ελεύθερος ο ραγιάς? Να ψηφίσει το θάνατο ρε! Λευθεριά ή θάνατος. Πετά στα σύννεφα, η ζωή είναι γλυκιά. Χωρίς λευθεριά είναι φαρμάκι. Και ο θάνατος τι είναι, μέλη? Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Θέλουμε οδηγό για τέτοιο βήμα. Και τι να κάνουμε? Κάτι έχω στο νου μου. Ο Θεός μπροστά μας, ο Θεός. Μπράβο Σκουφά, θα σου ορκίσουμε στον ύψιστο. Μόνο αυτός μπορεί να καλευτεί από το θάνατο. Μα τι κάθεστε και λέτε, πώς θα γίνει αυτό? Τον βγαίνει δηλαδή ο παπάς στην ωραία πύλη με το Ευαγγέλιο και τα λέει: γονατίστε και ελκυστείτε και θα πεθάνετε για την ελευθερία του Γιάννου. Δεν είμαι τόσο χαζός. Και το ξέρετε, αυτά τα πράγματα δεν γίνονται φανερά. Την πόρτα, σαν πολύ ξεθαρευτήκαμε. Κλειστή είναι, άμα δεν είναι να ξεφωνίζουμε. Τσακάλο, εσύ που ξέρεις τα περισσότερα γράμματα και από τους τρεις μας μπορείς να κάνεις και να γράψεις ένα όκο. Και τι να λέει? Πάρε χαρτί και πένα, εγώ θα στα λέω και εσύ θα τα στολίζεις όμορφα σαν καλαμάρας που είσαι. Τα ακούω. Ορκίζομαι στον αληθινό Θεό με τη θέλησή μου ότι θα είμαι πάναφιστο στην εταιρεία σε όλα. Δεν θα φανερώσω τίποτα, ούτε από τα σημάδια της, ούτε από τα έγγραφά της. Ούτε θα δώσω αφορμή να καταλάβουν κάποιοι ότι ξέρω κάτι για όλα αυτά. Μήτε συγγενής μου, μήτε ψωμολόγος μου, μήτε φίλος μου. Ορκίζομαι ότι θα τρέφω στην καρδιά μου αδιάλακτο μίσος κατά τον τυράννο της πατρίδας μου, κατά των οπαδών και κατά των ομοφρόνων του. Θα ενεργώ πάντα με τρόπο που να τους βλάπτει και όταν το επιτρέψουν οι εξελίξεις, θα συμβάλλω στην πλήρη καταστροφή του. Παπαγρηγόρης είσαι, Πασόκος στη χολή. Τι έχετε όλα παιδιά και τροβάξετε? Εγώ είμαι. Καλώς την ώρα πήγες, σε θέλουμε. Τι είναι? Όρκο φτιάχνουμε, παπάδε, θέλουμε. Στους όρκους έχουμε ειδικότητα. Ωραία, λοιπόν, τι πας θα πούμε? Να πούμε ποιοι είμαστε, άνθρωποι ποιοι είμαστε που αγαπάμε την ελευθερία. Σωστά. Για αυτή την ελευθερία δεν φοβόμαστε μήτε θάνατο, μήτε σίδερο. Και αν όλα αυτά δεν τα τηρήσουμε, το αίμα μας θα κοιτήσει το κρασί του ποτηριού και το σώμα μας θα γίνει τροφή για τα άγρια θηρία. Και απάντησε στο τύρανο, ας είναι τα βόλια και το σίδερο. Και το ξαναλέω, αν κανείς τον λόγο του πατήσει, όποια και αν είναι η αφορμή, στο πύρτο εξώτερο.
Ω ιερή αλλά δυστυχισμένη πατρίδα, ορκίζομαι στα πολύχρονα βάσανά σου. Ορκίζομαι στα πικρά δάκρυα που τόσες ώρες έξαν και χύνουν τα ταλέμπορα παιδιά σου. Στα δικά μου δάκρυα που χύνονται αυτή τη στιγμή και στη μέλουσα ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνουμε ολοκληρωτικά σε σένα. Στο εξής, εσύ θα είσαι η αιτία και σκοπός των διαλογισμών μου. Το όνομά σου οδηγώ στο πράξεών μου και η ευτυχία σου για το αμοιβή των κόπων μου. Και αν κάποια στιγμή ξεχάσω τις δυστυχίες σου και δεν κάνω το χρέος μου, ο θάνατος να είναι η τιμωρία μου και η πληρωμή για το σφάλμα μου, για να μην μολύνω την ιερή εταιρεία σου με τη συμμετοχή μου. Εντάξει, τσακάλου, πάρτε αυτά και γράψα όμορφα. Λόγια όμορφα θα μείνουν όμως και τίποτα άλλο, αν δεν έχουμε ηγεσία. Ο Χριστός και η πίστη. Να οι ηγέτες μας. Τι άλλο θέλουμε? Καλή πίστη και παρέστητη, μα θέλουμε και βοήθεια. Θέλουμε δύναμη να πείσουμε τον κόσμο. Μη φοβάσαι, κάτι έχω στο νου. Τι θες να πεις? Έχουμε Έλληνες στρατούς που θα βοηθήσουν. Πού? Εδώ σωρώσουν τη χώρα. Εδώ, θα δεις, θα σου βρίσκουμε τα στην πατρίδα. Στην πίστη, την Αγία. Κάτω τύρανα. Στη Λευτεριά. Ορκίζομαι ενώπιον του αληθινού Θεού, οικειοθελώς ότι θέλω είμαι επί ζωής μου πιστός στην εταιρεία κατά πάντα, να μην φανερώσω το παραμικρό από τα σημεία και τους λόγους της, μήτε να σταθώ κατ' ουδέναν λόγον η αφορμή του να καταλάβουν άλλοι ποτέ ότι γνωρίζω τι, περί τι ούτω, μήτε οι συγγενείς μου ή φίλοι μου. Ορκίζομαι ότι θέλω τρέφει στην καρδία μου αδιάλακτον μίσος κατά των τυράννων της πατρίδος μου, των οπαδών και των ομοφρόνων μου ετούτους. Θέλω ενεργή κατά πάντα τρόπον προσβλάβιστον και αυτόν των παντελείων εθρότων, όταν η περίσταση το συγχωρήσει. Ορκίζομαι ότι καθώς εγώ παρεδέχτημαι στην εταιρεία, να δέχομαι παρομοίως άλλων αδελφών, μεταχειριζόμενος κατά πάντα τρόπον και όλη την καθορισμένη άρχιτα, έως ούτω γνωρίσω Έλληνα, αληθή, θερμόν υπερασπιστή της πατρίδος, άνθρωπον ενάρετο και άξιο, όχι μόνο να φυλάτη των μυστικών, αλλά να κατηχήσει και άλλων ορθού φρονήματος. Ορκίζομαι να προσέχω πάντα τη διαγωγή μου, να είμαι ενάρετος, να ευλαβώ με τη θρησκεία μου, χωρίς να καταφρονώ τας ξένας, να δίδω πάντοτε το καλό παράδειγμα, να συμβουλεύω και να συντρέχω τον ασθενή, τον δυστυχή, τον αδύνατο. Τέλος πάντων, ορκίζομαι εισέ, ω ιερά, πλην τρισαθλία πατρίδα. Ορκίζομαι εις τας πολυχρονίους βασάνους σου, ορκίζομαι εις τα πικρά δάκρυα, τα οποία τόσους αιώνες έχισαν και χύνουν τα ταλέπορα τέκνα σου, εις τα ίδια μου δάκρυα, τα χυνόμενα ταύτη τη στιγμή και στη μέλουσα ελευθερία των ομογενών μου, ότι αφιερώνομαι όλος εισέ. Εις το εξής, σύ θέλεις είσαι η αιτία και ο σκοπός των διαλογισμών μου, η ανταμοιβή των κόπων μου.
κόκκιγε η φλόγα της ελπίδας στην πατρινία του Σο. 3 χρόνια πέρασαν και το όραμα άρχισε να παίρνει σε απογειωστά. Η παράδειγμη ιδέα μιας χούφτας ανθρώπων άρχισε να κλώνεται. Άρχισε να συνεπέρνει τις ψυχές των Ελλήνων. Για να γίνει όμως αυτή η φλόγα-πυρκαγιά, ήθελε να ψήξει άνεμο στο νησιά. Στα χείλη όλων τριμώδησε ένα όνομα, σαν ελπίδα κρυφή, σαν πόθος ατομολόγητος. Καποδίστριας, ο πρίγκιπας, ο αρχηγός του Μεγάλου Τσάρου, ο ιδανικός αρχηγός. Θα έρθω πολύ, μαμά. Πολύ δεν βλέπεις τα πιάτα, έλα βάλε ένα χεράκι. Καλά, πώς κάνεις έτσι τσάρστα, Σχεδόν, παιδί μου, σχεδόν, να σώπα και βοήθεια. Μην ψήνει το κρασί. Κάνε μου τη χάρη και άνοιξε την πόρτα, σε παρακαλώ. Αχ, θεία. Χριστόσαμε. Αληθώς, αδερφιά σου, έχουμε πολλή δουλειά που να είναι εύκολο. Είναι αλήθεια, θα έρθει ο πρίγκιπας. Έτσι μου είπε ο αδερφός σου και εκείνη μου, το έχουν για σίγουρο. Αμήν και πότε, να δει και το έθνος ανάσταση. Πηγαίνετε μέσα εσείς, παιδιά. Εδώ εσείς πάτε. Χριστός Ανέστη πάτε. Μεγάλη μέρα σήμερα και για την πίστη και για το έθνος. Σαν σήμερα αναστήθηκε και Χριστός μας. Σήμερα θέλω να στεριώσουμε την πέτρα που πάνω σε εκείνου κομμάτια οι ελουσίδες του έθνους. Πάλι με γρήφους μοιράς, παπά. Πες με τις λέξεις. Ποια είναι αυτή η πέτρα. Πέτρα, μήπως είναι στο κολοκοτρώνι. Με καλείς και γέλασα. Μη κάνεις και εσύ το κουτό. Άμα γίνει σήμερα δουλειά, το ποτάμι δεν έχει γύρισμα. Αρκεί να μην χιωτέψει ο πρίγκιπας. Αλλά έχω εμπιστοσύνη στον Εψιλάδη. Είναι αυτός ο μεσολαβητής. Μπράβο, σπουδαίο παλικάρι ο Ψηλάδης. Ατρόμητο. Το χέρι που είχατε στη μάχη, λένε οι στρατιώτες του, δεν το έκλεψε ούτε μέρα δάκρυ. Μπρος έλεγε μπρος και δίνει το χέρι του τον καιρό. Σπουδαίος. Στολίδι του ένας ο στρατηγός. Ακούω χτύπημα. Αυτή θα είναι. Ας πάω εγώ τότε. Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Στρατηγέ. Λέγε στρατηγέ. Κύριε, έκανε ό,τι μπορούσα και πιστέψτε με. Ο πρίγκιπας το σκέφτηκε. Και αυτός πολύ. Δεν κοιμηθήκαμε καθόλου χθες βράδυ. Ό,τι δεχτήσαμε δεν γίνεται και δεν μας συμφέρει. Μα γιατί? Γιατί χρειαζόμαστε συμμάχους στη Βιέννη. Οι βασιλιάδες εκεί θέλουν να στηρίξουν τους Σουλτάνους. Μόνος ο Τσάρος έχουμε ελπίδα. Και ο Τσάρος ακούει το Καποδίστρια. Πρέπει εκεί να δώσει μάχη. Αυτό είναι τα argumenta. Μα είναι άδικο. Είναι σωστό και πρέπει, δεν ξέρεις τι